Γεια σας, είμαι η Χαρά Δασκαλάκη, σύμβουλος Thermomix και σήμερα θα στήσουμε ένα γιορτινό νόστιμο πασχαλινό τραπέζι. Έφτασε το Πάσχα, το οποίο γιορτάζεται με σούβλες, μουσικές και χορούς. Στην επαρχία συνηθίζουν να στείλουν ένα γλέντι γύρω από το αρνί που σουβλίζεται. Εμείς στην πόλη θα αρκεστούμε σε πιο απλά πράγματα που μπορούμε εύκολα να τα κάνουμε στο σπίτι μας. Πάμε να δούμε το μενού που σας προτείνουμε. Το πασχαλινό μενού περιέχει αρνί στο φούρνο, σορμπέ μοχίτο, μαγιονέζα, ρώσικη, χωριάτικη, σαλάτα με κοινό και τραγανά λαχανικά και τράιφλ με κόκκινα φρούτα και σαμπάνια. Μείνετε μέχρι το τέλος γιατί σας έχω δύο εκπλήξεις. Let's cook easy! Θα ξεκινήσουμε με το αρνί. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για το αρνί στο φούρνο θα χρειαστούμε ένα κομμάτι αρνί, πατάτες, αλάτι, πιπέρι, λεμόνι, λάδι και νερό. Έχουμε πάρει το αρνί μας, το έχουμε πλύνει και το έχουμε βάλει σε μία λεκάνη όπου μέσα θα στύψουμε λεμόνια. Ανάλογα με την ποσότητα του αρνιού στύβουμε και τα αντίστοιχα λεμόνια. Το γυρνάμε και από την άλλη πλευρά. Συνεχίζουμε να ρίχνουμε λεμόνι και στη συνέχεια ρίχνουμε και αλάτι. Και από τη μία και από την άλλη πλευρά. Με αυτόν τον τρόπο θα μαρινάρουμε το κρέας μας γιατί θα το αφήσουμε τουλάχιστον μία ώρα και στη συνέχεια θα σουρώσουμε το ζουμάκι που αυτό έχει βγάλει και θα το βάλουμε στο φούρνο να το μαγειρέψουμε. Έχει περάσει μία ώρα και το αρνί μας έχει μαριναριστεί. Όπως θα δείτε έχει αλλάξει χρώμα, έχει γίνει πιο λευκό και μέσα στο μπολ μου έχουν μείνει τα υγρά του που θα τα πετάξουμε, δεν θα τα χρησιμοποιήσουμε. Παίρνουμε το αρνί μας, το βάζουμε στο ταψί με την πλευρά που είναι το δέρμα να είναι από κάτω. Στη συνέχεια θα ετοιμάσω πατατούλες που θα τις βάλω γύρω από το αρνί. Αν το αρνάκι μας είναι μεγάλο σε ηλικία, θα βάλουμε πρώτα σκέτο το αρνί να ψηθεί και μετά θα συμπληρώσουμε τις πατάτες. Το δικό μας επειδή είναι νεαρό, θα βάλουμε τις πατάτες ταυτόχρονα με το αρνί. Έχουμε κόψει τις πατάτες μας, εγώ τις κόβω σε αυτό εδώ το σχήμα, εσείς μπορείτε να τις κόψετε όπως θέλετε και ρίχνω αλάτι και ελαιόλαδο. Προσθέτω και φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να προσθέσετε μουστάρδα, ρίγανη ή ό,τι άλλο σας αρέσει. Θα τις ανακατέψω και θα τις ρίξω στο ταψί. Το λίγο ζουμάκι που έχει μείνει το ρίχνουμε πάνω από το κρέας μας. Θα προθερμάνουμε το φούρνο αρχικά στους 200 βαθμούς και θα το βάλουμε να σιγοψηθεί. Σε θερμοκρασία 200 βαθμών Κελσίου στο δικό μου φούρνο. Εσείς ανάλογα με το φούρνο που έχετε και πόσο δυνατός είναι θα προσαρμόσετε τη θερμοκρασία. Τώρα όσον αφορά το χρόνο, πάλι ποικίλει από φούρνο σε φούρνο. Επίσης να σας επισημάνω ότι ακολουθούμε τη διαδικασία που ακολουθούμε για όλα τα ψητά κρέατα. Δηλαδή κατά τη διάρκεια του ψησίματος θα χρειαστεί να αναποδογυρίσουμε το κρέας για να ροδίσει και από την άλλη πλευρά. Το αρνάκι μας είναι έτοιμο, πάμε να το σερβίρουμε. Ας περάσει μέσα η πρώτη μας έκπληξη. Καλησπέρα και από μένα! Φυσικά δεν γινόταν να λείπω κι εγώ από το πασχαλινό τραπέζι. Εννοείται πως δεν γινόταν να λείπεις από το πασχαλινό τραπέζι. Τι σας έχω ετοιμάσει. Για πες. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε ένα μοχίτο, σορμπέ μοχίτο, λίγο πιο πειραγμένο, έτσι για ένα welcome drink. Για να υποδεχτούμε τους καλεσμένους μας με ένα πιο ιδιαίτερο τρόπο. Πάρα πολύ ωραία ιδέα, εξαιρετική. Και σε όσους αρέσει το lime και ο δυόσμος είναι πολύ τυχεροί. Για το σορμπέ μοχίτο θα χρειαστούμε ένα lime, 10 με 15 φύλλα φρέσκου δυόσμου, 600 γραμμάρια παγάκια, 50 γραμμάρια καστανή ζάχαρη και 50 γραμμάρια λευκό ρούμι. Παίρνω εγώ το καπάκι και ρίχνουμε το lime. Το lime. Πολύ
Ωραία. Την καστανή ζάχαρη. Δεν χρειάζεται να έχουμε στεγνό κάδο εδώ, Ηλία, έτσι. Όχι, δεν χρειάζεται. Το δυόσμο μας. Και τα παγάκια. Έχουμε και τυχήματα. Δεν χρειάζει. Να ρίξω και αυτά. Άστε. Να τονίσω ότι εμείς θα το κάνουμε με αλκοόλ. Μπορείτε είτε να το παραλείψετε και να το κάνετε έτσι alcohol free, είτε μπορείτε να το προσθέσετε στο τέλος, να το βάλετε δηλαδή στο ποτήρι σας και από πάνω να προσθέσετε τη γρανίτα. Εμείς θα το χτυπήσουμε μαζί, έτσι να αεραιωθεί και λίγο, να ομογενοποιηθεί. Έτοιμο το παγάκια μας. Κλείνουμε λοιπόν το καπάκι μας. Ωραία. Και ρυθμίζουμε για 10 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 10. Ταυτόχρονα βοηθάμε και με τη σπάτουλά μας. Πολύ ωραία, πάμε να ξεκινήσουμε. Τώρα βγάζουμε τη σπάτουλα και θα ρίξουμε από πάνω χωρίς να βγάλουμε το καπάκι μας το ρούμι. Θέλουμε λευκό ρούμι. Ωραία. Τοποθετούμε πάλι τη σπάτουλά μας και ρυθμίζουμε για 10 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 5. Πάντα βοηθάμε τη σπάτουλά μας και να υπενθυμίσω με το που τελειώσουμε το κόψιμο, βοηθάμε κατεβάζοντας τα τυχώματα. Για να δούμε. Έγινε ένα καταπληκτικό μοχίτο. Φέρνουμε και ποτηράκια για να το σερβίρουμε κιόλας. Πάρα πολύ ωραία. Θέλεις να το σερβίρεις? Νομίζω δεν είναι κατάλληλη στιγμή για κάνω απόπειρες. Ωραία. Μπορούμε είτε με τη σπάτουλα, είτε παίρνοντας ένα κουτάλι αν σε δυσκολεύει η σπάτουλα. Και συνεχίζουμε με μια νόστιμη ρώσικη σαλάτα. Πάμε να δούμε τα υλικά μας. Για τη ρώσικη θα χρειαστούμε 700 γραμμάρια νερό, 200 γραμμάρια φασολάκια, 200 γραμμάρια αρακά, 200 γραμμάρια καρότα, 200 γραμμάρια πατάτες, μία κουταλιά της σούπας κάπαρη, 50 γραμμάρια αγκουράκια τουρσί, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία πρέζα πιπέρι και 200 γραμμάρια μαγιονέζα που την έχουμε φτιάξει εμείς. Για την αυτοσχέδια μαγιονέζα μας θα χρειαστούμε 240 γραμμάρια ηλιέλαιο, 2 κρόκους αυγών, 30 γραμμάρια ξύδι από λευκό κρασί, 30 γραμμάρια μουστάρδα, 30 γραμμάρια νερό, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και 1/4 κουταλάκι του γλυκού πιπέρι. Ουσιαστικά η συνταγή μας για τη ρώσικη περιλαμβάνει δύο συνταγές. Η μία συνταγή είναι η μαγιονέζα και η δεύτερη συνταγή πώς μπορούμε να βράσουμε τα λαχανικά μας στο βαρώμα. Πεταλούδα είναι πετάει. Τώρα τελειώσατε. Έχουμε πάρει την πεταλούδα και την τοποθετούμε μέσα στον κάδο. Την τοποθετώ ανάμεσα στα μαχαίρια και τη στρίβω λίγο προς τα δεξιά. Όπως θα δείτε, κρατάω τον κάδο μόνο με την πεταλούδα. Έχει κουμπώσει. Ρίχνω τους κρόκους από 2 αυγά, 30 γραμμάρια ξύδι, τη μουστάρδα, το νερό, αλάτι και πιπέρι. Έχω τοποθετήσει το καπάκι με τη μεζούρα στη θέση της και χτυπάω για 4 λεπτά στους 70 βαθμούς στην ταχύτητα 3. Η πρώτη φάση του μείγματός μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσουμε για 20 περίπου λεπτά να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και θα προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα της μαγιονέζας. Αν δεν είχα δεύτερο κάδο θα έπρεπε ή να περιμένω να κρυώσει το μείγμα μου, να ολοκληρώσω τη μαγιονέζα και μετά να αδειάσω τον κάδο και να προχωρήσω στο δεύτερο στάδιο της συνταγής, ή να το μεταφέρω σε ένα άλλο σκεύος, να πλύνω τον κάδο, να προχωρήσω στο βράσιμο των λαχανικών και μετά να επιστρέψω για να ολοκληρώσω τη μαγιονέζα μου. Είδατε μία επιπλέον χρησιμότητα του δεύτερου κάδου. Και προχωράμε στη δεύτερη φάση της ρώσικης, όπου είναι το βράσιμο των λαχανικών στον ατμό. Ρίχνω στον κάδο το νερό, τοποθετώ το καπάκι, βγάζω τη μεζούρα, όπως κάνουμε πάντα για να ψήσουμε στον ατμό, και βάζω επάνω το βαρώμα. Και ρίχνω μέσα στο βαθύ δίσκο του βαρώμα τις πατάτες, τα καρότα και τα φασολάκια που τα έχω ψιλοκόψει. Να θυμάστε πως όταν μαγειρεύουμε στον ατμό,
Φροντίζουμε να έχουμε ελεύθερες τρύπες στο βαρώμα μας, ούτως ώστε ο ατμός να ανεβαίνει από τον κάδο στους δίσκους βαρώμα. Οπότε δημιουργώ κενά, μπορώ να δημιουργήσω ένα μεγάλο κενό στο κέντρο και να βάλω ένα τσέρκι, ένα κορνέ ζαχαροπλαστικής, ένα μεταλλικό φορμάκι, οτιδήποτε αντέχει τη θερμοκρασία και έτσι θα έχω την επαρκή ποσότητα ατμού στο βαρώμα μου. Προσθέτω και τον αρακά, κλείνουμε το καπάκι και ρυθμίζουμε για 30 λεπτά στη θερμοκρασία βαρώμα στην ταχύτητα 1. Τα λαχανικά μας είναι έτοιμα και όπως βλέπετε έχουν διατηρήσει το χρώμα τους και φυσικά τη γεύση τους. Έχω μεταφέρει τα λαχανικά μου σε ένα μπολ, τα αφήνω στην άκρη να κρυώσουν και συνεχίζω με τη μαγιονέζα. Αφαιρώ τον κάδο που έβρασα τα λαχανικά μου, τοποθετώ στη θέση του τον κάδο που έχω το μείγμα της μαγιονέζας. Ελέγχω ότι έχει έρθει σε θερμοκρασία δωματίου, είναι μια χαρά. Έχω ρυθμίσει για 40 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 4 και καθώς τα μαχαίρια θα γερνάνε, θα ρίχνω λίγο το ηλιέλαιο στο καπάκι του κάδου για να δέσει η μαγιονέζα μου. Η μαγιονέζα μας είναι έτοιμη. Αφαιρούμε την πεταλούδα και πάμε να τη μεταφέρουμε σε ένα μπολ, να τη βάλουμε στο ψυγείο για να κρυώσει λίγο. Ρίχνω στο μείγμα με τα βραστά λαχανικά μου την κάπαρη, τα αυγουράκια τουρσί και λίγο αλάτι. Τα ανακατεύω, τα αφήνω στην άκρη και σε λίγο θα προσθέσω και τη μαγιονέζα. Πάμε να ρίξουμε 200 γραμμάρια από τη μαγιονέζα στον μπολ με τα λαχανικά. Αφαιρώ τη μεζούρα, τοποθετώ το μπολ με τα λαχανικά στο καπάκι, πάω στη λειτουργία ζυγαριά, μηδενίζω και ζυγίζω 200 γραμμάρια από τη μαγιονέζα. Και ανακατεύω πολύ καλά. Προχωράμε στην επόμενη μας συνταγή. Όλα κιόλας μπεθέρα, μέλος δηλαδή. Εμείς δεν θα φάμε το πάστα. Καλώς. Τράιφλ, σουρμπέ, τι άλλο έφτιαξες στο κοινό, αν είναι δυνατόν. Πάρα πολύ νόστιμα. Ναι, θα τρως μοχίτο πάνω από το αρνίεσαι. Άκου να σου πω, λοιπόν, έχω βρει μια νέα συνταγή. Να οποία την έψαξε εδώ στο Πασχαλινό Τραπέζι. Πολύ ωραίο βιβλίο. Ναι, και να δούμε, όντως είναι πάρα πολύ ωραίο βιβλίο. Λοιπόν, την έχω και προσαρμοσμένη στα μέτρα. Θα κάνω μια αποδομημένη χωριάτικη. Λοιπόν, κάτσε κάτω να με δεις, γιατί εγώ τόσο καιρό σε βλέπω από τα βίντεο, μαθαίνω και ήρθα εδώ να επιδείξω τις ικανότητες μου. Είσαι σίγουρη, Συμπεθέρα, ότι ξέρεις να το χειριστείς το μηχάνημα? Μη με προκαλείς, κάτσε να άκουσεις, Συμπεθέρα, κάτσε να. Όχι από μπροστά. Καλέ. Σε παρακαλώ, πρωταγωνίστρια. Λοιπόν, πάρε διάβαζε μου το βιβλίο όμως. Ωραία. Έλα εδώ τα θυμάμαι. Όχι, δώσε θέλω, δίπλα. Θέλεις και εμένα. Να σε δείξω, μην με λέμε τα άκρα. Για να δούμε λοιπόν τι συνταγή επέλεξες. Λοιπόν, χωριάτικη αποδομημένη. Κλασική παραδοσιακή. Για τη χωριάτικη θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια αγκούρια, μία κόκκινη πιπεριά, μία πράσινη πιπεριά, 250 γραμμάρια σφιχτές ντομάτες, 80 γραμμάρια κρεμμύδι, 200 γραμμάρια φέτα, 50 γραμμάρια ελιές καλαμών, 50 γραμμάρια ελαιόλαδο, 2 κουταλιές σούπας ξύδι, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ένα κουταλάκι του γλυκού ρίγανη. Βάζουμε λοιπόν στον κάδο τι να ρίξουμε? Τα αγκούρια μας. Τα αγκούρια μας. Λοιπόν, εγώ θα τα κόψω εγκάρσια. Καλά μου το. Εγκάρσια. Μια χαρά το είπες. Το εγκάρσια. Καλά, εγώ του κόβω τώρα και θα μου πεις μετά που λέγεται, γιατί δεν έχω καταλάβει. Κόβω. Ναι, όχι, δεν έχεις καταλάβει. Η αλήθεια είναι αυτή. Πώς θα το κόψω, Μπεθέρα? Στα 4. Εδώ. Και εδώ. Δεν χρειάζεται να παιδευόμαστε, έχουμε το θερμομίξ. Τι είναι αυτό? Αχ, Παναγιώτα μου. Όχι. Δεν θέλω άλλες παρεμβάσεις όμως. Όχι. Δεν θέλω άλλες. Θα ακούσω όμως τις πάρ' το τα οδηγίες. κόψτα. Άιντε. Ωραία. Κλείνω Εσύ εγώ. τώρα θα ρυθμίσεις 4 δευτερόλεπτα και θα κόψεις την ταχύτητα 4. Να κόψω. Να κόψω εγώ το μηχανισμό. Κόβεις, Μπεθέρα μου, κόψει. Σε ευχαριστώ πολύ που μου το επιτρέπεις. Λοιπόν, κάτσε να δω εγώ. Για δες.
Σου ετοιμάζω εδώ τις πιπεριές και τις ντομάτες. Άσχο βιβλίο, θα στα λέω εγώ, έλα. Πάρε να ρίξεις μέσα τις πιπεριές και τις ντομάτες. Λοιπόν, έβαλε εγώ του χρόνου, του ρύθμισα. Ωραία. Λοιπόν, τα ρίχνω έτσι. Θα ανοίξεις το καπάκι. Αχ, να μεταφέρω τα γκούρκαλε. Αχ, Συμπεθέρα, δεν τα πες καλά. Μου είπες ότι τα ξέρεις. Εντάξει, έπρεπε να τα φάμε κιόλα, δεν είναι δυνατόν. Να μαγειρέψουμε ήρθαμε, όχι να δώσουμε εξετάσεις. Σαν να μου φαίνεται, Συμπεθέρα, ότι δεν μπαίνεις ούτε στο site, ούτε στο Facebook. Εγώ? Σε έχω κάνει και follow και like και πολλά. Στο letscookeasy.weebly.com. Έχω γράψει και σχόλιο στο blog. Δεν με έχεις απαντήσει ακόμα. Όχι, δεν σου έχω απαντήσει. Δεν έχω προλάβει. Η αλήθεια είναι ότι έχω τόσα γυρίσματα που δεν προλαβαίνω. Έλα εδώ να το κάνουμε κοντινό, να το δείξουμε στο Για να δούμε λοιπόν τώρα τι έμαθες, αφού παρακολουθείς και το Facebook, την ιστοσελίδα και αφήνεις και σχόλια. Και το TikTok, σε παρακαλώ. Και το TikTok. Γράφεις έκανα. Πολύ προχωρημένη Συμπεθέρα σε Πάρα πολύ προχωρημένη. Για να δούμε λοιπόν τι έκανες εδώ. Θέλει κι άλλο γλύψιμο? Όχι Συμπεθέρα μου, μια χαρά είναι, τα κατάφερες. Λοιπόν, στη συνέχεια τι σας έχω? Θα σας ρίξω όλο το λαχανικό, όλο μαζί. Που σημαίνει ντομάτες και πιπεριές. Πέτε εσύ. Αφού δεν τα λες εσύ. Ναι, να με κλέψεις δόξα αν θέλεις, αλλά τέλος πάντων αυτά τα πούμε off camera. Έτσι. Λοιπόν. Τώρα που θα ρυθμίσεις, για να σε δω. Θα του βάλω 4 ή 5, αυτό δεν θυμάμαι μόνο. Βάλ τα 4, καλά είναι. Του βάλω εγώ 4, δεχείτε τα, δεχείτε 4. 4. 4 στην 4? 4 στην 4. Στοπ. Τώρα Συμπεθέρα μου τι κάνουμε? Θα σου πω τι κάνουμε, περίμενε. Να ανοίξουμε αρχικά τον κάδο να δούμε αν τα έκοψε καλά. Για να δούμε. Τα έκοψε καλά. Για Τέλεια πέρα. τα έκοψε. Ναι. Ναι, τα έκοψε τέλεια. Ήθελα να σε τεστάρω. Λοιπόν, τώρα αυτά θα τα ρίξουμε στο μπολ. Στο μπολ. Το βάζω στη θέση. Πολύ ωραία. Και τώρα Συμπεθέρα. Τι θα κάνεις τώρα, θυμάσαι? Εγώ σε ρωτάω καλέ, εγώ δεν ξέρω τη συνταγή, τα έχω μάθει. Μάλιστα, ωραία. Για πέμει. Λέω να βάλεις το κρεμμύδι. Αυτό θα σε έλεγα και εγώ τώρα. Λοιπόν, Χαίρομαι. ρίχνουμε το κρεμμύδι. Ωραία. Τοποθετώ το καπάκι. Ναι. Και θα βάλω ένα χρόνο. Θα βάλω. Ναι, θα βάλεις. Τι χρόνο να βάλω? Να βάλω 1 λεπτό. Μήπως είναι πολύ το 1 λεπτό? Και θα το κόψω αυτό σε λιγότερο από 1 λεπτό. Άμα το ένα είναι πολύ, θα βάλω 1 δευτερόλεπτο. Άμα είναι έτσι. Εντάξει, 1 δευτερόλεπτο είσαι. Την κολοκυθιά θα παίξουμε στην Πεθέρα. Πέμπει τι να βάλω. Να βάλουμε 4 δευτερόλεπτα. Τι θα γίνει Πεθέρα, μόνο 4 στο 4 θα πάμε. Δεν έχει άλλους αριθμούς. Λοιπόν, τέλειωνε η Πεθέρα. Βάλε 4 δευτερόλεπτα. Θα μας φάει μισή μέρα η σαλάτα. Και τώρα στην Πεθέρα μου θα σε ξαφνιάσω. Για να δω. Λοιπόν, βγάζω τα κρεμμύδια και θα τα ρίξω στα σαλατιέρα. Για να δούμε. Αυτό ήταν το ξάφνιασμα. Δεν είναι ξάφνιασμα που θυμάμαι το επόμενο βήμα, σε παρακαλώ. Αυτό θυμάμαι, αυτό έκανα. Σωστό, έχεις δίκιο. Μη ειρωνευτείς και από πάνω. Λοιπόν. Βλέπω κάτι λίτσες εδώ, φετούλα. Δεν θα τα κάνεις αυτά. Θα σου πω λοιπόν, εγώ τα ρίχνω μέσα τώρα εδώ, γιατί τα έχω κόψει και πηδέξει όπως βλέπεις. Το βλέπω, η αλήθεια είναι αυτή. Να είναι καλά ο καμεραμάν. Θα σου ρίξω και τις ηλιές. Τα κουκούτσια τα έβγαλες στην Πεθέρα ή θα σπάσουμε κανένα δόντι? Ποια? Περίμενε. Καθαρισμένες είναι στην Πεθέρα, με δουλεύεις? Εγώ να σε δουλέψω, εσύ τα έφερες. Δεν ήξερες αν είναι καθαρισμένες ή όχι. Εντάξει, δεν το είχα ψάξει, χαλάρωση. Καλά στην Πεθέρα. Λοιπόν. Πάμε τώρα να τελειώσουμε τη σαλάτα μας. Θα τελειώσουμε. Θα τελειώσουμε. Εγώ δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ωραία. Τι θα κάνουμε για να την τελειώσουμε? Χαρακίρ, πάντως έχουμε κάνει ήδη. Να ρίξουμε το λάδι μέσα στον κάδο. Να το ρίξουμε. Πάρα πολύ ωραία. Και κλείνω το κάπα. Περίμενε. Να ρίξουμε και το ξύδι.
Να ρίξουμε και το ξύδι. Το ήξερες, το ξέρω τι με Και τσεκάρεις ρίχνω το τώρα. καπάκι. Όχι, άνοιξε το πάλι. Αλλά εντάξει, τη σαλάτα μας θα βάλουμε. Έχω πεις. Δεν πειράζει, το λίγο αλάτι κάνει καλό. Και κλείνω με το... Περίμενε. Τι θα γίνεις Δευτέρα, θα δείχνω Δεν και θα- μόλις. δεν Αν θα είναι βα- δυνατόν. Δεν θα βάλουμε και λίγη ρίγανη. Δεν μ' αρέσει η Πώς θα ρίγανη. προβολήσεις, Δεν μ' αρέσει, τι να κάνουμε. Πόσο σου δηλαδή. θυμίζει το χωριό σου. Χτύπησες φλέβα. Θα πιάσεις το χωριό μου στο στόμα. Καλέ, για να μην σου λείπει. Βάλ τη ρίγανη. Ξέρω εγώ την πρόθεση. Τέλος πάντων όμως. Πάρα πολύ ωραία. Τώρα το κλείνεις το καπάκι. Τώρα δεν θέλω να το κλείσω επειδή μου το έπεισε εσύ. Θα το αφήσεις ανοιχτό. Θέλω να το χτυπήσω μόνα τους. Μεμονωμένα. Ένα-ένα. Ωραία. Το βάζω στο 4 στο 4. Το καταλάβαμε. Όχι, δεν θα το βάλεις στο 4 στο 4, θα το βάλεις 5 στο 5. Τώρα βρήκες να τα αλλάξεις. Τώρα βρήκα. Οι πίτιδες το κάνεις με εκδικήσει. Μπροστά στα παιδιά. Όχι, γιατί θα χτυπηθεί σε μεγαλύτερη ταχύτητα και θα μου σχοβολήσει η ρίγανη χωριό. Με είπε μπηχτή τώρα, τα ακούσατε. Γέλα, δεν χρειάζεται να κάθεσαι. Γελάς και με τα χάλια, μην έρθω εκεί. Το χτυπήσουμε. Μην χτυπιόμαστε μεταξύ μας όμως λίγο. Τόσο θα θέλουμε. Λοιπόν, Σπεθέρα, με έγινε αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Μυρίζει χωριό. Μυρίζει ξύδι, σαν να βάφουμε αυγά, αλλά τέλος πάντων. Και αυτό, το χωριό μυρωδιά είναι. Δεν θα ανοιχτώ άλλα. Κανόνισε θα σταματήσω τη συνταγή. Νηστικιά θα Έλα, μείνεις. πάμε να την τελειώσουμε. Θα μείνεις με τα κοινό, το άλλο, πώς το λένε καλή, το τράιφουλ. Το τράιφουλ, Τράιφουλ, το σορμπέ, μόνο τα αρνί τρώγεται από όλα αυτά που έκανες. Εσύ θα φας αρνί και τη σαλαντούλα σου. Κάνω δίαιτα και το ξέρεις. Λέω να το ρίξεις από πάνω για να μπορέσουμε να ανακατέψουμε μετά. Στο ρίξω. Άντις δεν φέρα με έβαλε το λάδι. Ας το λίγο σε μένα. Ας το λίγο σε μένα. Να σε δω. Παίρνουμε τη σπάτουλα. Κατεβάζουμε όλο το υλικό από τα τυχώματα. Βλέπεις, όλη η ριγανίτσα είναι στα τυχώματα. Λες και δεν το έχουμε καταλάβει τόσο Κατεβάζω. καιρό. Μα το ξέρω ότι το κατάλαβες, απλώς σου το υπενθυμίζω λίγο. Θα μου επιτρέψεις να την ανακατέψω εγώ ή θέλεις να την ανακατέψεις εσύ? Ανακάτεψέ την, έχω κάνει μανικιούρα. Μια σαλάτα που συνδυάζει το χωριό με το μοντέρνο. Και τις συμπεθέρες μεταξύ τους. Φυσικά. Πάμε τώρα να φτιάξουμε μια σαλάτα με κοινόα και τραγανά λαχανικά. Για τη σαλάτα με κοινόα και τραγανά λαχανικά θα χρειαστούμε ένα φρέσκο κρεμμυδάκι, 70 γραμμάρια καρότα, 140 γραμμάρια κολοκυθάκια, 400 γραμμάρια νερό, 1,5 κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 50 γραμμάρια κοινόα, 80 γραμμάρια ντομάτες, 2 κουταλιές η σούπας ελαιόλαδο, 2 κουταλιές η σούπας ξύδι βαλσάμικο, 1 κουταλάκι του γλυκού μαυροκούκι και μία πρέζα λευκό πιπέρι. Ρίχνω στον κάδο μου ένα φρέσκο κρεμμυδάκι και πορτοποιώ για 5 δευτερόλεπτα στο 5. Και δείτε πόσο ωραία κόπηκε. Και μεταφέρω σε ένα μπολ. Ξαναβάζω τον κάδο στη θέση του και ρίχνω μέσα τα καρότα και τα κολοκύθια κομμένα σε κομμάτια. Κλείνω με το καπάκι και χτυπάω για 3 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 5. Είναι έτοιμο και το μεταφέρω στο βαθύ δίσκο του βαρώμα. Δεν ξεχνάμε να αφήσουμε κενά για να περνάει ο ατμός. Βάζω στον κάδο 400 γραμμάρια νερό. Προσθέτω και ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι. Κλείνω το καπάκι. Αλλά βγάζω τη μεζούρα και βάζω στη θέση της το καλαθάκι. Ρυθμίζω για 5 λεπτά στη θερμοκρασία βαρώμα στην ταχύτητα 2. Το νεράκι μας έβρασε και πάμε να ρίξουμε μέσα την κοινόα. Τη ρίχνω απευθείας μέσα στον κάδο και βάζω το βαρώμα στη θέση του. Το σκεπάζω, προσέχω να έχει εφαρμόσει καλά και μαγειρεύω για 13 λεπτά στη θερμοκρασία βαρώμα σε αντίστροφη κίνηση, γιατί έχω ρίξει μέσα στον κάδο μου την κοινόα, και στην ταχύτητα 2. Αφαιρούμε το βαρώμα από τη θέση του. Έχω σουρώσει την κοινόα μου και την έχω αφήσει στο καλαθάκι για να στραγγίξει. Μεταφέρω και τα λαχανικά μου
σε ένα μπολ για να κρυώσουν. Ρίχνω στο μπολ που έχω τα λαχανικά και το κρεμμύδι μου, την quinoa, την ντομάτα, το μαυροκούκι, το ξύδι, λάδι, αλάτι και πιπέρι. Και ανακατεύω πολύ καλά τα υλικά μου και τα μεταφέρω στο μπολ που θα τα σερβίρω. Μέσα σε λίγα λεπτά φτιάξαμε μια πεντανόστιμη σαλάτα. Τα λαχανικά στη συνταγή μας είναι ψημένα πολύ λίγο για να είναι η σαλάτα μας τραγανή. Εσείς αν θέλετε μπορείτε να τα ψήσετε λίγο παραπάνω. Για το τέλος θα ετοιμάσουμε ένα δροσερό γλυκό, ένα τράιφλ με κόκκινα φρούτα και σαμπάνια. Πάμε να δούμε τα υλικά. Για το τράιφλ με κόκκινα φρούτα και σαμπάνια θα χρειαστούμε για τη βάση με σαβαγιάρ 200 γραμμάρια μπισκότα σαβαγιάρ, για τη σάλτσα κόκκινων φρούτων 250 γραμμάρια φράουλες, 250 γραμμάρια κεράσια, 30 γραμμάρια χυμό λεμονιού, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 200 γραμμάρια σαμπάνια και 1,5 κουταλάκι του γλυκού αγάρ-αγάρ. Για την κρέμα μασκαρπόνε 50 γραμμάρια ζάχαρη, 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος 30 με 40% λιπαρά και 300 γραμμάρια τυρί μασκαρπόνε. Ρίχνουμε στον κάδο μας 100 γραμμάρια μπισκότα σαβαγιάρ. Προσέχουμε ο κάδος μας να είναι στεγνός. Βάζω το καπάκι με τη μεζούρα του, δεν το ξεχνώ, και ρυθμίζω 2 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 5. Μεταφέρω τα θρηματισμένα μπισκότα πίσω στο μπολ και ρίχνω στον κάδο τα υπόλοιπα 100 γραμμάρια σαβαγιάρ. Μεταφέρω και αυτά, βάζω τον κάδο στη θέση του και ρίχνω μέσα 250 γραμμάρια φράουλες, φρέσκες ή κατεψυγμένες, 250 γραμμάρια κεράσια, τοποθετώ το καπάκι και ρυθμίζω για 10 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 8. Και το αποτέλεσμα είναι αυτό, ένα βαθύ κόκκινο μείγμα. Κατεβάζω το μείγμα που έχει μείνει στα τυχώματα, μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Προσθέτω 30 γραμμάρια χυμό λεμονιού, 100 γραμμάρια ζάχαρη και 200 γραμμάρια σαμπάνια. Ένα κουταλάκι του γλυκού αγάρ-αγάρ. Είναι μια σκόνη που βοηθάει το μείγμα μας να πήξει. Και τοποθετώ το καπάκι στη θέση του και ρυθμίζω για 7 λεπτά στους 90 βαθμούς στην ταχύτητα 2,5, ούτως ώστε να φτιάξω μια πολύ ωραία σάλτσα. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη και πάμε να τη σουρώσουμε. Έχουμε σουρώσει λοιπόν τη σάλτσα των κόκκινων φρούτων μας και θα το βάλουμε στο ψυγείο για να παγώσει. Παίρνω έναν στεγνό κάδο και το βάζω στη θέση του και ρίχνω μέσα 50 γραμμάρια ζάχαρη, κλείνω το καπάκι και ρυθμίζω για 10 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 10. Ο λόγος που θέλω να είναι πολύ στεγνός ο κάδος μου είναι για να κάνω την ζάχαρη μου άχνη. Κατεβάζω την άχνη από τα τυχώματα του κάδου, τοποθετώ την πεταλούδα ή αλλιώς χτυπητήρι και την περιστρέφω προς τα δεξιά όπως έχουμε πει για να κουμπώσει στον κάδο και ρίχνω μέσα 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος παγωμένη. Κλείνω το καπάκι μου και θα ρυθμίσω στην ταχύτητα 3, δεν έχω χρόνο, παρακολουθώ όμως το χτύπημα της κρέμας μέχρι να πήξει. Χτυπήσαμε την κρέμα μας και το αποτέλεσμα είναι αυτό. Αφαιρώ το χτυπητήρι και προσθέτω στον κάδο το τυρί μασκαρπόνε. Κλείνω το καπάκι με τη μεζούρα στη θέση της και χτυπάω για 10 δευτερόλεπτα στην ταχύτητα 4. Η κρέμα μας είναι έτοιμη, πάμε να τη βάλουμε σε ένα κορνέ και να την αφήσουμε για λίγο στο ψυγείο. Πάμε να στήσουμε το τράιφλ. Ρίχνουμε μπισκότα σαβαγιάρ, από πάνω τη σάλτσα των κόκκινων φρούτων μας και στη συνέχεια τη σαντιγί μας. Στη συνέχεια ρίχνω άλλη μία στρώση μπισκότα σαβαγιάρ
λίγη ακόμα σάλτσα κόκκινων φρούτων, και τελειώνω με σαντιγί. Έτοιμα τα τράιφλ μας, καλή απόλαυση! Αυτές ήταν οι συνταγές μας για σήμερα, ελπίζω να σας άρεσαν. Για οποιαδήποτε πληροφορία για το μηχάνημα ή τις συνταγές, στείλτε μήνυμα στα social. Και μην ξεχάσετε να μπείτε και στο site let'scookieasyhere.weebly.com και στο νέο μας Facebook. Εδώ θα συμφωνήσω με τη Συμπεθέρα. Περιμένω τις δικές σας φωτογραφίες. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνετε. Και επειδή δεν σας τα είπε καλά η Συμπεθέρα, κάντε εγγραφή, like, share και comment.